Λοιπόν, παιδιά, έχω βρει σήμερα κάτι περίεργα. Πώς τα λένε εκείνα εκεί? Ναι, δεν φαίνομαι. Κάτι περίεργα ινδικές εικόνες και πάμε να τις βαθμολογήσουμε, να δούμε πώς είναι. Λοιπόν, δεν με βλέπετε τώρα. Η πρώτη είναι χάλια. Εντάξει, ωραία είναι. Όντως είναι ωραία, γιατί λέω ότι είναι χάλια. Είναι ένας μπλέινδος, okay, που παίζει φλογέρα. Και από εκείνη η γυναίκα του, να υποθέσω. Ναι, και είναι από του βλέπω έτσι στη φύση και τραγουδάνε. Και κάνουν κάτι τέτοιο και η γυναίκα έχει πέσει πάνω στον ώμο του άντρα της, νομίζω. Και κοιμάται το μεταξύ. Κοιτάξτε λίγο τα αστέρια πως φωτίζουν και το φεγγάρι από πάνω τους. Πάμε στο επόμενο. Που νομίζω ότι αυτό είναι έτσι baby. Ότι είναι έτσι πιο άλλο στυλ. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα κοριτσάκι που έχει πάλι και αυτό φλογέρα. Μάλλον είναι το παραδοσιακό του όργανο φλογέρα. Και εδώ πέρα από ό,τι φαίνεται έχει πάλι μπλε το κοριτσάκι. Ναι, έχει πάλι μπλε. Και έχει και κίτρινες λεπτομέρειες στο φουλάρι. Ροζ, πράσινο. Πώς ταιριάζει αυτό, σε καραμέλα είναι. Τα ποδαράκια του μεταξύ από κάτω είναι και λίγο κόκκινα. Ροζ βασικά. Και δεν βλέπω πόσο καθαρά πίσω τι γίνεται, αλλά να υποθέσω ότι είναι δέντρα. Λέω όλο να υποθέσω. Πάμε στο επόμενο. Ξεφύγαμε λίγο και πήγαμε τώρα σε αυτά που είναι ουσιαστικά είναι ένα πράσινο τέτοιο που σε γερετάει, μπρο. Είναι πολύ κρύο αυτό. Και δεν θα το βάλω πολύ, θα του βάλουμε ένα 7. Πόρε, δεν έβαλα μαθηματολογίες. Το άλλο πριν θα του βάζα ένα έτσι, το άλλο πριν ένα, πες το ένα, τι ήταν πριν, και ένα 3. Δεν μου αρέσουν εμένα αυτό που βασικά βάλω το ένα 7,5 λοιπόν. Αυτό εδώ θα το βάλω, δεν τρελάθηκα γιατί είναι λίγο creepy. Πάμε στο επόμενο. Μετά είναι αυτό που να φανταστώ ότι είναι το παραδοσιακό τους, το παραδοσιακό του ζώο είναι ο τράγος εκεί. Και βλέπω εκεί πέρα είναι Ινδό που σπάει τα βουνά με το τράγο εκεί πέρα πίσω και οκ. Θα του βάλω ένα 7 στα 10 επειδή είναι έτσι ωραίο είναι. Αλλά δεν τρελαίνουμε τόσο πολύ γιατί λες και κάνει κάτι κακό, θα σας θυμίζει λίγο. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο και τελευταίο νομίζω, ναι. Ελάτε να με δείτε και λίγο. Όσοι δεν με είδατε, λοιπόν, αυτό εδώ πέρα τώρα είναι, θα σας το άφησα για το τέλος, είναι πολύ ωραίο. Θα του βάλω ένα 10 στα 10, παιδιά. Κοιτάξτε, του είναι γκαλιάρα, πολύ ωραίο. Like και subscribe για περισσότερα.